Γεια σας παιδιά, και σε αυτό το βίντεο θα δούμε λίγο ένα σπαστικό βίντεο που καταρχάς είναι μία μαύρη που τραγουδάει. Θα το δούμε τώρα. Αυτή εδώ. Ακούστε πως τραγουδάει. 1, 2, 3. Καταρχάς δείχνει το στόμα της. Τι λέει ρε μαλάκα! Επίσης καλείς να γαμιέται. Καταρχάς κάνεις σαν πουτάνα. Αυτό είναι το λογικό. Είναι. Τι λέει ρε μαλάκα, τι είναι αυτή ρε. Εν τω μεταξύ, δείτε η άλλη τι κάνει. Βάζει πόσες φάτσες. Όχι. Χωστά έτσι είναι στο μονί σου. Πιστέψτε με, μπορεί να το χωρίς ακόμα ενός της. Αποκλείεται να έχει. Τι λέει ρε μαλάκα. Κάνει και λίγο το music. Ναι. Τώρα μας ψωνίζεται. Περάστηκε και βύχε. Σαν πουτάνα που είδα. Τι να κάνουμε. Κορίτσια. 1, 2, 3. Περιμένουμε να τελειώσει το βίντεο και μετά θα κάνουμε κριτική. Ας χαμογελάει κιόλας, μαύρη. Να φαίνεται λίγο εκεί το βυζί, να. Επιτέλους τελείωσε. Ας χαμογελάει και στην τέλος. Ναι, λοιπόν. Φωνή, niet. Background, da. Άμα δεν καταλαβαίνετε. Φωνή, δεν έχει. Το background της επίσης είναι χάλια. 3. Το έχει... Δεν τρώγουμε μόνη της. Φυσικό. Κάνει σαν βουβάλι. 4. Και... 5. Δεν κάτι δικό μου.
την ψωγά. Ποιο λόγο κάνει την ψωγά? Ακούστε. Δεν ξέρω να τραγουδάει της. Δεν το πάτε. Στόματισε. Θες να. Αυτό είναι το σημερινό βίντεο. Και σήμερα, για την επόμενη φορά, θα βγάλω βίντεο. Δηλαδή τώρα. Τι είναι αυτό? Τι λέει? Μέντε. Τζόκερ! Έπαιξε χθες τον Τζόκερ. Δηλαδή σήμερα. Επειδή τελευταία. Χθες ήταν το τελευταίο βράδυ του 14. Σήμερα έρχεται το 15. Είναι πρωτοχρονιά. Παραμονή. Τελικά YouTube videos θα συνεχίζω. Να μου προτείνετε ιδέες τι βίντεο να κάνω. Φίλοι μου φάνηκε μπορώ να κάνω και βίντεο, πρέπει να φτιάξω τον υπολογιστή. Αυτός είναι μόνο για editing. Αγόρασα καινούριο υπολογιστή για gaming PC, αλλά με χάλασε επειδή έπαιξα ένα παιχνίδι League of Legends και μου πήρε εγώ από το League of Legends. Σας προτείνω να μην το παίξετε. Ναι. Και ελπίζω το 2015 να ανεβάζω καλά βίντεο, να πάρω να έρθουν πολλοί subscribers, τουλάχιστον να έρθουν 10, δεν ζητάω πολλούς. Και ναι, επίσης με αυτούς τους 10 subscribers, αν έρθουν 10, αν έρθουν παραπάνω εντάξει καλύτερα, με ένα κανάλι, θα συνεχίσω. Αν δεν έρθουν, μάλλον δεν θα συνεχίσω, θα δούμε τι θα κάνω. Επίσης δεν θα σας πω τι βίντεο θα είναι το επόμενο, θα σας το ανεβάσω στο Facebook για να με κάνετε και add στο Facebook. Αυτά για σήμερα. Καλή πρωτοχρονιά. Ναι, καλή πρωτοχρονιά. Και αυτά από μένα. Τώρα θα ακούσουμε λίγο την Παυρούλη. One, two, three, one, two, three. Γεια! Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Πηδήξου!